Λοιπόν, ο Γιώργος Μιχαλίδης θα απαγγείλει το ποίημα του Κωνσταντίνου Καβάφη με τίτλο «Ιθάκη». Ο Κωνσταντίνος Καβάφης γεννήθηκε και έζησε στην Αλεξάνδρεια το 1863. Πόλη γεννήθηκε και πήγε στην Αλεξάνδρεια. Η καθηγήτρια με διορθώνει και δεν ξέρω. Ένας από τους σημαντικότερους ποιητές της σύγχρονης εποχής. Στα ποίηματά του μιλάει για την Αλεξάνδρεια και αναφέρεται συχνά ως Και ο Γιώργος θα πάει. Επειδή δεν θα έφευγε και θα έκανα τα καλά. Ένα μικρό σχόλιο. Είναι καταπληκτική βραδιά. Ήμουνα 35 χρόνια προϊστάμενος στο πολιτιστικό του Δήμου. Δεν είχαμε κάνει ποτέ μια τέτοια βραδιά. Τα συγχαρητήρια, πραγματικά, και στην Αμούρα και στη μεγάλη οικογένεια των Καπί. Μπράβο σας. Το πάλι να κάνω και εγώ τώρα. Προσήλτα. Όχι και γεράματα είπαμε, δεν περινιώτη. Γι' αυτό λέει η Ιθάκη, σημειωτέο. Σαν βγει στο πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσης. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, το θυμωμένο Ποσειδώνα μη φοβάσαι. Τέτοια στο δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις. Αν μεν η σκέψη σου υψηλή, ανεκλεκτή συγκίνηση στο πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας, τον άγριο Ποσειδώνα δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στην ψυχή σου. Αν η ψυχή σου δεν τους στείλει εμπρός σου. Να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος. Πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά να είναι που με τι ευχαρίστηση, με τι χαρά θα μπαίνεις σε λιμένας πρωτοείδωμενος. Να σταματήσεις σε πορεία φοινικικά και τις καλές πραγματικές να αποκτήσεις. Σε ντέφι και κοράλια και χρυμπάρια κέντρους και ειδονικά μυρωδικά καθελογής. Όσο μπορείς πιο άφθονα ειδονικά μυρωδικά. Σε πόλεις Ολυμπιακές πολλές να πας. Να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδαγμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το φτάσιμο εκεί είναι ο προορισμός σου. Αλλά μην βιάσεις το ταξίδι διόλου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει. Και γέρος πια να ράξεις το νησί. Πλούσιος με όσα κέρδισες στον δρόμο. Μη προδοκώντας πλούτη να σου δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σ' έδωσε το ωραίο το ταξίδι. Χωρίς αυτήν δεν θα βγει στον δρόμο. Αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Και πτωχική την βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες με τόση πείρα, ήδη θα το κατάλαβες οι Ιθάκες τι σημαίνει.